Όπως βλέπετε, ο κόσμος έχει βγει προφανώς για να βγει. Εμείς ήρθαμε για να γυρίσουμε το βιντεάκι, αυτό έκανα πούμε ένα καφέ μάγκες και δουλεύουμε και νύχτα σήμερα, έτσι. Και για να το πάρουμε. Το θερμόμετρο λέει 2,9 βαθμούς σε μένα, βέβαια χάνει 2 βαθμούς αυτή η πλατεία που έχουμε κάνει. Επομένως φαντάζομαι ότι λογικά πρέπει να είναι μεταξύ 1 με 2 βαθμούς. Αυτή τη στιγμή που μιλάμε 4 η ώρα στο κέντρο της Αθήνας. Περίεργες θερμοκρασίες για εμάς. Δεν είμαστε συνηθισμένοι σε τέτοια πράγματα. Πάμε και γελάς. Εδώ μεγάλος περίπατος, μεγάλος κιονισμένος περίπατος. Μην παραγγένετε τέτοιες μέρες. Έλεος ρε παιδιά, έλεος από την Βίβερη. Τώρα που το είδα, γιατί είδα και τα μακρύ και το μαγαζί αυτό εδώ. Εντάξει, λίγο λύπησα αυτά τα παιδιά πραγματικά. Πολύ ασχολία τώρα, έτσι, μιλάμε ότι το βίντεο, με κάθε βίντεο και μικρά βιντεάκια, τώρα μιλάμε για βιντεάκια 10-20 λεπτά, ας πούμε, και ασχολείται μία και μία μισή ώρα να βάλει ήχους, να τα κόψει, να τα ενώσει, να τα περιποιηθεί και να τα βγάλει προς τα έξω όπως πρέπει. Εμείς περισσότερο θέλουμε να παρουσιάζουμε βιντεάκια τα οποία να έχουν μια ποιότητα και σαν βίντεο και σαν υλικό, δηλαδή να γουστάρετε το βίντεο αν θέλετε. Πέρα από το περιεχόμενο, εντάξει, το περιεχόμενο τώρα αυτό βρήκαμε, αυτό κάνουμε, είδαμε. Το κρύο τσουκτερότατο, τσουκτερότατο, είμαστε πλατεία Βικτωρία, στο κέντρο Πεθαίνης. Χορεύουμε προς τα πόδια.
σιγά σιγά πάνε, σιγά σιγά γιατί μισθάει, φίλε, μισθάει. Μισθάει. Να ανεβάσουμε ταχύτητα να μας τραβάει κάτι φορά γιατί μισθάμε. Πατινάρει το πίσω λάστιχο για να σας δώσω να καταλάβετε. Στην Εστία τώρα και κατηφορήσα σχετικά. Εννοείται ότι φοράμε αρβίλες, έτσι, να έχουμε όσο πιο καλό πάτημα μπορούμε. Αρβίλες μηχανής. Εδώ ένα δείγμα σκύλου. Λοιπόν, ωραία. Εντάξει, σχεδόν φτάσαμε. Με πολύ προσοχή ήρθαμε. Γιατί εντάξει τώρα καιρός καλός είναι, περπατάει πέρα του κρυβού και βρίσκει ότι χιονίζει. Ξέρω τι συνέχεια θα γίνει το βράδυ. Τουλάχιστον μέχρι τις 6 που νυχτώνει θα έχουμε βγάλει καμιά άκρη για το τι θα γίνει στην επιστροφή. Λοιπόν, η διαφήμιση περιέχει τοποθέτηση προϊόντων, όπως λένε και στην τηλεόραση. Λοιπόν, home, ωραία καφετέρια για καφεδάκι. Πολύ ωραίο φαΐ, περίεργος. Για όποιον τον ενδιαφέρει, ωραίο φαΐ. Έχουμε φτάσει στον προορισμό μας. Θα κάνουμε κάτι μερικό σκηνικό.